Από τα μηνύματα που στέλνουμε μέχρι τη μουσική που ακούμε και τις εκτυπώσεις που κάνουμε στο γραφείο, ζούμε σε έναν κόσμο όπου αμέτρητα ψηφιακά σήματα προσπαθούν να φτάσουν στον προορισμό τους. Και μάλιστα ταυτόχρονα. Πώς γίνεται και δεν καταλήγουμε σε ένα απόλυτο ψηφιακό χάος? Λοιπόν, η απάντηση κρύβεται σε μια τεχνολογία που χρησιμοποιούμε όλοι μας κάθε μέρα, πιθανότατα χωρίς καν να το ξέρουμε. Ας πάρουμε ένα πολύ απλό καθημερινό παράδειγμα. Σκεφτείτε ένα γραφείο. 5, 10, 20 υπολογιστές στέλνουν δουλειές στον ίδιο εκτυπωτρή. Κι όμως τα έγγραφα βγαίνουν με τη σωστή σειρά, χωρίς οι σελίδες να μπερδεύονται μεταξύ τους. Πώς γίνεται αυτό? Λοιπόν, υπάρχει ένας αόρατος τροχονόμος που ρυθμίζει όλη αυτή την κίνηση. Εδώ λοιπόν είναι το πρόβλημα, σε όλο του το μεγαλείο. Έχουμε πολλές πηγές δεδομένων, αλλά μόνο έναν δρόμο, έναν προορισμό για να περάσουν όλα. Πώς το διαχειρίζεσαι αυτό? Και κάπου εδώ μπαίνει στη σκηνή ο αφανής ήρωας της σημερινής μας ανάλυσης, η πολυπλεξία διαίρεσης χρόνου, ή όπως θα την ακούσετε συχνά, TDM. Είναι μια απίστευτα κομψή λύση στο χάος της ψηφιακής κυκλοφορίας. Η κεντρική ιδέα είναι πανέξυπνη και ταυτόχρονα πολύ απλή. Αντί να αφήσουμε όλα τα σήματα να τρακάρουν μεταξύ τους, προσπαθώντας να περάσουν ταυτόχρονα από τον ίδιο δρόμο, η TDM τα βάζει σε μια σειρά. Δίνει στο καθένα το δικό του, αποκλειστικό, μικροσκοπικό χρονικό περιθώριο για να περάσει. Σκεφτείτε το σαν την πιο τέλεια οργανωμένη ουρά που έχετε δει ποτέ. Η TDM είναι σαν ένας αστραπιαίος και απίστευτα πειθαρχισμένος διαχειριστής. Λέει στην πρώτη συσκευή: «Εντάξει, μίλα τώρα. Σταμάτα». Μετά στη δεύτερη: «Σειρά σου. Σταμάτα». Και ούτω καθεξής. Έτσι δεν υπάρχει ποτέ συνοστισμός. Όλοι περνάνε με τη σειρά τους. Εντάξει, ωραία η θεωρία, αλλά στην πράξη πώς γίνεται όλο αυτό? Ας δούμε λίγο πιο αναλυτικά την ιδιοφυή, αλλά ταυτόχρονα απλή διαδικασία που κρύβεται από πίσω. Λοιπόν, η διαδικασία έχει ως εξής. Πρώτα, όλα τα σήματα φτάνουν σε μια συσκευή κλειδί, που λέγεται πολυπλέκτης. Αυτός, αντί να τα αφήσει να περάσουν όλα μαζί, κάνει κάτι έξυπνο. Τεμαχίζει τον χρόνο σε απειροελάχιστες, διακριτές θηρίδες. Έπειτα, σε κάθε σήμα που περιμένει στην ουρά, αναθέτει τη δική του αποκλειστική χρονική θηρίδα. Και το αποτέλεσμα, μια ενιαία, απόλυτα οργανωμένη ροή δεδομένων που φεύγει προς τον προορισμό της. Και τώρα έρχεται το πραγματικά εντυπωσιακό. Όλη αυτή η εναλλαγή, όλο αυτό το «σειρά σου τέλος» γίνεται με μια ασύλληπτη ταχύτητα. Μιλάμε για εκατομμύρια φορές το δευτερόλεπτο. Για εμάς, τους χρήστες, στο τέλος της γραμμής, η σύνδεση φαίνεται απόλυτα συνεχής και αδιάκοπη. Δεν καταλαβαίνουμε ποτέ αυτές τις μικροσκοπικές παύσεις. Ωραία όλα αυτά, αλλά πού τη συναντάμε αυτή την τεχνολογία στην καθημερινότητά μας? Η απάντηση είναι σχεδόν παντού γύρω μας, ακόμα και αν δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει ποτέ. Βρίσκεται στην καρδιά των τηλεπικοινωνιών. Από τα τεράστια δίκτυα που διαχειρίζονται ασύλληπτους όγκους δεδομένων, μέχρι τα δίκτυα κινητής τηλεφωνίας που επιτρέπουν σε εκατομμύρια από εμάς να μιλάμε ταυτόχρονα, χωρίς η γραμμή του ενός να πέφτει πάνω στη γραμμή του άλλου. Και αν το δούμε σε επίπεδο συσκευών. Λοιπόν, αυτή η τεχνολογία είναι ενσωματωμένη σε πράγματα που όλοι ξέρουμε. Στα router που έχουμε στο σπίτι μας, στα switch που υπάρχουν στα εταιρικά δίκτυα, ακόμα και μέσα στις κάρτες δικτύου των υπολογιστών μας. Γιατί όμως κάνουμε όλη αυτή τη συζήτηση? Γιατί η TDM είναι τόσο σημαντική? Τι θα γινόταν δηλαδή αν δεν υπήρχε? Η απάντηση αποκαλύπτει την πραγματική της αξία. Η διαφορά είναι, στην κυριολεξία, η μέρα με τη νύχτα. Φανταστείτε έναν κόσμο χωρίς TDM. Θα χρειαζόμασταν ένα ξεχωριστό καλώδιο για κάθε συσκευή. Ένα απόλυτο χάος από καλώδια. Κάτι εντελώς ανεφάρμοστο. Με την TDM όμως η λύση είναι κομψή. Πολλές συσκευές μοιράζονται ένα και μοναδικό κανάλι, με απόλυτη τάξη, χωρίς συγκρούσεις και χωρίς παρεμβολές. Οπότε το κρίσιμο σημείο που πρέπει να κρατήσουμε είναι αυτό. Η TDM δεν είναι απλώς μια έξυπνη τεχνική. Είναι μια θεμελιώδης αρχή που κάνει τα σύγχρονα δίκτυα εφικτά. Εξασφαλίζει την τάξη, την αξιοπιστία και την αποδοτικότητα που όλοι μας θεωρούμε πλέον δεδομένη. Και όλο αυτό μας αφήνει με μια πολύ ενδιαφέρουσα σκέψη για το τέλος. Η πολυπλεξία διαίρεσης χρόνου βάζει σε τάξη τα δεδομένα, διαιρώντας, όπως λέει και το όνομά της, τον χρόνο.
Αναρωτιέται κανείς ποια άλλα τέτοια αόρατα αλλά εξίσου θεμελιώδη συστήματα λειτουργούν αθόρυβα στο παρασκήνιο κάθε δευτερόλεπτο για να κάνουν τον ψηφιακό μας κόσμο να λειτουργεί τόσο ομαλά.